κάναμε στους ορίζοντες, η οποία μπορεί να μην είχε κόσμο, αλλά είχε πολύ αγάπη από εμάς τους ίδιους που τις διοργανώσαμε. Και ελπίζω στην επόμενη. Η ομπρέλα. Άνοιξε την ομπρέλα. Βιαστικά. Δεν έτρεχε. Κάποιοι τον είπανε τρελό. Άλλοι προσπέρασαν. Απλά. Άλλοι τον κοίταξαν έντονα. Κανείς δεν φαίνεται πως ένιωσε τον κατακλυσμό που πνίγει την καρδιά του. Συνεχίζουμε με το κυνηγητό. Τρέχεις μέσα στον δρόμο. Κάποιος σε κυνηγά. Υδρώνει το κορμί. Κουράστηκε το βήμα σου. Κάποιος σε κυνηγά. Ποτέ του δεν κουράστηκε. Τώρα σε πλησιάζει. Μεγάλωσε η σκιά του. Νιώθεις την ανάσα του. Αλλά δεν μπορείς να τρέξεις. Τρέμοντας, γυρνάς πίσω το βλέμμα. Και έκπληκτος, κοιτάς τον εαυτό σου. Ακούσουμε τη Μαρία την Κατσοπούλου. Τώρα ακούγεται. Καλησπέρα και από μένα. Να ευχαριστήσω πολύ τον Θεοχάρη Παπαδόπουλο που μου ζήτησε να μιλήσω για το καινούργιο του βιβλίο. Ήταν μεγάλη μου τιμή να είμαι εδώ, σαν συνεργάτης του Βαττικών, σαν ποιήτρια, σαν κριτικός, σαν μελήτρια, σαν όλα. Ο Θεοχάρης είναι πολύ γνωστός, περισσότερος από εμάς. Έχει υπάρξει πολύ γραφότατος, έτσι, είναι το έκτατο βιβλίο, όπως προϋπόθηκε. Πολύ πράγμα και πάντοτε δίνει το παρόν στα σύγχρονα λογοτεχνικά δρόμενα. Θα πω και λόγια για το βιβλιαράκι. Την πρόγνωση καιρού. Με την πρόγνωση καιρού, ο αναγνώστης έρχεται σε επαφή με τους προβληματισμούς του ποιητή, σε πρώτο λόγο, και τις ενδόμηχες σκέψεις του. Το στοχαστικό ύφος των ποιημάτων δημιουργεί, ή μάλλον εντείνει, θα έλεγα καλύτερα, τις εκάστοτε υπαρξιακές ανησυχίες των ανθρώπων, ενώ παράλληλα ευνοεί την οικειότητα του κλίματος με την απλή χρήση της γλώσσας του. Απλά, λεπτά και απέριτα. Τα κύρια θέματα που πραγματεύεται η ποιητική αυτή συλλογή είναι τα γνωστά σε όλους και μια εξαιρεταία θέματα της μοναξιάς. Ό,τι κι αν κάνεις, βρίσκει τον τρόπο να τριγώνει μοναξιά. Της νοσταλγίας, της παλιάς γειτονιάς, τι κι αν τα χρόνια πέρασαν, ξαναγυρνούμε στα στενά της. Αλλά όχι μόνο, ένα ενθύμιο κοιτάς με τις ώρες. Της καθημερινής ανίας επίσης. Κάθε μέρα όλα τα ίδια κάνεις. Της ματαιότητας των τετριμένων, με άλλα λόγια, συνέχεια την ώρα κυνηγάς. Όλη η ζωή σου ένα ρολόι. Της προσμονής ενός καλύτερου αύριο. Να βγουν φυτά, την άνοιξη να φέρουν. Αλλά και θα ανάψει φλόγα κάποτε, τον κόσμο να ζεστάνει. Προκειμένου λοιπόν να αποδοθεί ευθέως η περιγραφή των συναισθημάτων που καλλιεργούνται μέσα στο ποιητικό αυτό καιρικό κλίμα της συλλογής του, ο Θεοχάρης Παπαδόπουλος χρησιμοποιεί τις καιρικές συνθήκες ως αλληγορία. Πέρα από το μόνιμο ποίημα, τόσο στους τίτλους του, καιρός, η ομπρέλα, η υγρασία, όσο και στο περιεχόμενο. Η μοναξία παγώνει την καρδιά σου. Ένα κερί ανάβεις, μια πνοή ανέμει, σου το σβήνει. Συνοψίζοντας, θα έλεγε κανείς ότι η πρόγνωση καιρού επισημαίνει τον πόνο, αλλά και την ελπίδα του ανθρώπου που ζει μέσα σε μια άχαρη και κρύα κοινωνία και που προσπαθεί να βρει διέξοδο από τον στάσιμο κόσμο μέσω της γραφής. Ευχαριστώ πολύ. Θα μας διαβάσει
αναπτύξει ακόμα προβλήματα η Μέμινα Σιζοπούλου. Ο δρόμος. Αυτός ο δρόμος δεν έχει γυρισμό. Δεν έχει τέρμα. Αμέτρητα χιλιόμετρα. Τρέχεις μονάχος με το αμάξι. Τώρα το ξέρεις. Όλα χάθηκαν. Και αφού δεν έμεινε καρδιά να αντέξει στη ζωή, πατάς το γκάζι σαν τρελός στη λεωφόρο. Η οθόνη. Μια οθόνη κοιτάς με τις ώρες. Τα μάτια καρφωμένα. Το βλέμμα εκστατικό. Μια οθόνη στα μάτια σε κοιτάζει. Μάτια κλειδού η ματιά της. Σε μαγεύει. Το βήμα σου οδηγεί. Αργά, με 1000 γαλιτιές, σε θανατώνει. Δίνουμε το λόγο στην Ελένη. Ευχαριστώ, Θεμάρη. Το γνώρισα τον Θεοχάρη Παπαδόπουλο πριν από 2 χρόνια περίπου, στο καφέ Όπερα, σε μια ομιλία της Ελένης Καρασαβίδου και του Λουκά Θεοχαρόπουλου που είναι μαζί μας, απόψε Λέσβικα. Είχε τότε την καλοσύνη να μου χαρίσει τη τελευταία του ποιητική συλλογή τότε, τα Ξερόκλαδα. Ακόμα θυμάμαι την πρώτη μου αντίδραση όταν τη διάβασα. Είχα πει επιτέλους. Επιτέλους, ποίηση. Κάτι που στις μέρες μας δυστυχώς δεν είναι αυτονόητο ούτε εύκολο. Και δεν είναι, γιατί οι ποιητές μπορεί να περισσεύουν, μα η ποίηση εκλείπει πιο πολύ από ποτέ. Και μέσα σε αυτό το παράξενο τοπίο, ο Θεοχάρης Παπαδόπουλος είναι μια από τις εξαιρέσεις. Ένας από τους λίγους που γράφουν πραγματική ποίηση. Από εκείνη την ημέρα της πρώτης μας συνάντησης, όταν συναντηθήκαμε σε κάποιες εκδηλώσεις και βέβαια έγραψε για εκείνον και τα ξερόκλαδά του στο ιστολόγιό μου του Στίγμα Λόγου. Θυμάμαι που κατέληγα στο κείμενό μου τότε ότι όσα έχουν γραφτεί για εκείνον σε συνδυασμό με τα δείγματα γραφής του, γιατί είχα στο μεταξύ διαβάσει και τις υπόλοιπες ποιητικές του συλλογές μέχρι τότε, καθώς και κάποιες κριτικές για το έργο του. Όσα λοιπόν έχουν γραφτεί και τα δείγματα γραφής του, δημιουργούν μεγάλες προσδοκίες και ευχήθηκα να μην τις διαψεύσει. Λοιπόν, η ευχή μου έκπληξη. Ο Θεοχάρης δεν μίλησε στις προσδοκίες καθόλου. Και η νέα του συλλογή Τρόμος Καιρού είναι και αυτή μια πάρα πολύ καλή δουλειά. Τι εννοώ? Ο ποιητικός του λόγος είναι άρτιος. Δεν έχει τίποτα περιττό. Είναι απόλυτα κατανοητός, πλήρης νοήματος και εδώ θα διαφωνήσω με την κυρία Κατσοπούλου, δεν ανακυκλώνει θέματα τεθρημένα. Βέβαια την ώρα που το είπε, άρχισα να το σκέφτομαι. Όντως, το θέμα της μοναξιάς είναι κάτι που έχει απασχολήσει πάρα πολλούς ποιητές. Τελικά όμως κατέληξε στο συμπέρασμα ότι δεν είναι τετριμένο το θέμα, γιατί δεν είναι τετριμένος ο τρόπος με τον οποίο το αντιμετωπίζει. Το αντιμετωπίζει με πολύ διαφορετικό τρόπο δικό του. Βέβαια το έχω διαφωνήσει κάθε κι άλλο τώρα. Όταν αναφέρθηκα στο τετριμένο, εννοούσα το τετριμένο της ζωής. Πάνω στο οποίο ακούγησε ο στίχος του. Δεν θέλησα να πω ότι είναι τετριμένη ποίηση. Κάνω διαφοροποίηση. Η ποίηση του λοιπόν είναι όπως μια ύπη φωτός. Διαφανής και λαμπερή, από την αρχή ως το τέλος. Οι στίχοι του ξεκινούν από μια απλή ιδέα και φτάνουν στο απρόσμενο ή σε μια διαπίστωση που κάνει τον αναγνώστη να κατανοήσει καλύτερα κάτι που τον αφορά ή και τον ίδιο τον κόσμο. Κάποιες φορές μάλιστα ο Θεοχάρης είναι αποθεματικός, χωρίς ωστόσο αυτό να γίνεται αυτός ο σκοπός του. Χωρίς δηλαδή να διακατέχεται από την αφοριστική διάθεση και επιδίωξη που ήταν χαρακτηριστική παλιότερων γενιών. Διηλύσει τη σοφία του βίου και την προσφέρει μέσα από την ποίηση, εκφράζοντας σε ένα ποίημά του ότι κάποιος άλλος θα χρειαζόταν ίσως ένα ολόκληρο δοκίμιο για να αναλύσει. Αυτό το καταφέρνει μέσα από τις πολύ σύντομες φόρμες τις οποίες γράφει. Παρότι δεν αναπτύσσονται σε μεγάλη έκταση, τα ποίηματά του είναι τόσο εύστοχα που η επίδρασή τους είναι καριαία. Και είναι μια επίδραση που εντείνεται ακόμη περισσότερο από το γεγονός ότι σε πολλά ποίηματα ο ποιητής μιλά σε δεύτερο πρόσωπο. Το ποιητικό υποκείμενο και στην πρόγνωση καιρού είναι, όπως και στις προηγούμενες συλλογές του, ο ίδιος μοναχικός άνθρωπος που αναλύει τον εαυτό του και την πραγματικότητα γύρω του ευρηματικά και ξενυχιστικά. Τόσο που το εγώ του να διαχέεται σε ό,τι είναι γύρω και ό,τι είναι γύρω μετανακλάται πάνω στην ψυχή του απευθείας. Κατά αυτόν τον τρόπο τα δύο, το μέσα και το έξω, δημιουργούν στα ποίηματα μια διάσπαστη ενότητα. Ένα βαθύ και ενιαίο κάτι που αγγίζει τον αναγνώστη και τον δονεί.
Σε τούτη μάλιστα τη συλλογή και πρόγνωση καιρού, αυτή η αίσθηση γίνεται ακόμη οξύτερη. Το ποιητικό υποκείμενο είναι ένας αντίήρωας. Καμία σουπερδύναμη, καμία ιδιαίτερη ικανότητα δεν του δίνει πρόσθετη αξία. Είναι όμως ένας αντίήρωας που ζει την καθημερινότητα ηρωικά, μέσα από το πρίσμα της ερήμωσης και της μοναξιάς του, που παλεύει να μείνει ελεύθερος και όσο γίνεται ολόκληρος, ενώ όσο προσπαθεί να κατανοήσει όσα του συμβαίνουν και εν τέλει το μυστήριο που είναι η ίδια η ζωή. Ο μικρόκοσμος ενός δωματίου, του αυτοκινήτου του ή μιας οθόνης υπολογιστή, η δουλειά, η καφετέρια, πράγματα δηλαδή που μας φαίνονταν τετριμένα αν δεν τα αναδείκνει ο μαγνητικός φακός μιας καλής ποίησης, που μας κάνει να εμπιστευόμαστε το ποιητή και να τον αφήνουμε να μας ταξιδεύει. Όλα αυτά λοιπόν είναι στοιχεία που λαμβάνουν υλικότερη σχεδόν διάσταση μέσα στην κατά τα άλλα λιτή και συγκεκριμένη πραγματικότητα του ποιητικού σύμπαντος στο οποίο αναπτύσσονται. Ο Θεοχάρης Παπαδόπουλος γράφει μια αποκριστική ειλικρίνεια και με αυθεντικότητα που δεν χρειάζεται περίπλοκα σχήματα, πυροτεχνήματα, ακροβασίες ή εκπλήξεις. Ο λόγος είναι απαλλαγμένος από όλα αυτά τα στοιχεία και γι' αυτό είναι εξαιρετικός. Ωστόσο, κάθε βήμα είναι τελικά και μια έκπληξη. Ένα απόσταγμα σοφίας που δεν μιμείται, όπως είπα, την αφοριστική διάθεση ποιητών του παρελθόντος, αλλά συνιστά παντελώς νέο, κατά δικό του τρόπο, να αρθρώσει την αλήθεια. Και την αρθρώνει μέσα από ένα αξιοπρεπές παράπονο, ένα λυγμό. Μέσα από τη μνήμη που τον πληγώνει, μέσα από την αίσθηση ματαιότητας που τον διαπερνά χωρίς σύκτο, μέσα από το όνειρο από το οποίο δεν παραιτείται και μέσα από τη μαγεία που δημιουργούν οι στίχοι του. Εν τέλει, ο ρυθμός συμφουσιώνεται σε μια ποίηση λυτρωτική. Λυτρωτική για τον αναγνώστη οπωσδήποτε, υποψιάζομαι όμως λυτρωτική κυρίως για τον ίδιο. Θα αναρωτηθείτε ίσως όπως αναρωτήθηκα κι εγώ. Είναι αυτή η καλύτερη του συλλογή? Θα απαντήσω με κάθε ειλικρίνεια πως όχι. Δεν είναι. Είναι εξίσου καλή. Είναι φάμιλη με τις προηγούμενες. Δεν καταφέρνει ακόμη το άλμα, όχι, και προσωπικά το περιμένω αυτό το άλμα πώς και πώς. Περιμένω αυτό το κλικ στο επόμενο επίπεδο έκφρασης, γιατί όταν συντελεστεί είναι βέβαιο ότι θα μας οδηγήσει όλους, και εκείνον ως ποιητή και εμάς ως αναγνώστες, σε κάποια άλλη διάσταση. Σε κάποια πραγματικότητα που θα φωτίσει περισσότερο τη ζωή και την κατανόησή μας του κόσμου. Έχει λοιπόν ακόμη δρόμο μπροστά του ο Θεοχάρης, και αυτό είναι καλό. Όμως και αυτός ο δρόμος που έχει διανύσει δεν είναι λίγος. Αντιθέτως, παραμένει ένας εξαιρετικός νέος ποιητής, που αν μη τι άλλο, ξέρει πώς να μιλήσει στην καρδιά και πώς να πει την αλήθεια. Σας ευχαριστώ πολύ. Δύο ακόμα βήματα από τη Μέμη Αναστασοπούλου. Το παντελόνι. Ανέβασε με φόβο το παντελόνι. Δεν μπούμπονε, δεν του έκανε, είχε παχύ. Αυτές τις μέρες έφαγε λίγο παραπάνω. Μα εκείνο το παιδάκι από μια χώρα ξεχασμένη, κοίταξε πώς θα την αρέσει. Το ξέσπασμα. Θέλεις να ξεσπάσεις, να πεις τον πόνο σου, να σηκωθεί η πέτρα από την καρδιά σου, να ελαφρώσει λίγο ο νου σου. Θες να τα πεις. Άρα και πού. Θυμάστε που λέγανε οι παλιοί, και οι τύχοι έχουν αυτιά. Μα φαίνεται και αυτοί πως κλείσανε τα αυτιά τους. Σε λίγο θα περάσουμε σε ερωτήσεις όπως θέλει να κάνει, αλλά πρώτα απ' όλα θα ευχαριστήσω τις εκδόσεις βαρχικών.gr για την έκδοση της έκτης ποιητικής μου συλλογής. Θα ευχαριστήσω την ποιήτρια και την μελήτρια των εκδόσεων βαρχικών.gr Μαρία Κατσοπούλου, την κριτικό λογοτεχνίας Χριστίνα Λιναρδάκη και την ηθοποιό Μέμη Αναστασοπούλου, που είναι μέλος της θεατρικής ομάδας του Διεθνούς Πολιτιστικού Κέντρου Ανάδρασης, και όλους εσάς που είστε απόψε εδώ. Θα μου επιτρέψετε να σας απαγγείλω και εγώ ένα βήμα. Το μολύβι. Σφιχτά κρατάς το μολύβι. Τρέχει το χέρι στο χαρτί. Γεμίζουν οι σελίδες. Τελειώνει το τετράδιο. Στην άκρη το πετάς. Ψάχνεις αλλού και γράφεις. Σώνεται το μολύβι και δακρύζεις. Πώς να χωρέσει ο καημός σε ένα τετράδιο
γραφτεί μια ζωή με ένα μολύβι.